να δούμε κάτι που έχει να κάνει με τον αθλητισμό. Και Αντώνη, και σένα σ' αρέσει ο αθλητισμός. Και επειδή εσείς έχετε ησυχάσει ξαφνικά που μιλάμε για γυμναστική, κάνετε λίγο τις πάπιες όλοι. Περιμένουμε το βίντεο. Πάμε να δούμε Σόφη Πασχάλη σε παγοδρομίες. Γιατί ήταν και πρωταθλήτρια. Έκανε, ξέρετε, αυτά τα τόλουπ, τα περίεργα. Δείτε το. Αυτό περιμένουμε. Βρίσκομαι σε ένα χώρο, σε ένα άθλημα που έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Έχω περάσει σχεδόν όλα μου τα παιδικά χρόνια, έχω να σας πω, στο συγκεκριμένο σπορ και δεν είναι άλλο από τις παγοδρομίες. Κοντά μας σήμερα έχουμε μια παλιά φίλη από το παρελθόν που κάναμε μαζί και είναι η Άννα Χατζηθανασίου. Γεια σου, κοπέλα μου. Πολύ χαίρομαι που σας ξαναβλέπω με πατίνια. Εγώ να δεις. Η τιμιγορία μου είναι ότι ναι, κάποια πράγματα στη ζωή ξεχνιούνται. Ίσα-ίσα, εγώ είδα τα πήγες για 15 χρόνια πάρα πολύ καλά. Φοβερό. Θα χρειαστώ τη βοήθειά σου, γιατί όπως είπες, 15 ολόκληρα χρόνια έχω να βρεθώ στο παγοδρόμιο. Θα ξεκινήσουμε με λίγα απλά πραγματάκια να τσουλήσουμε καταρχάς. Και αν δούμε ότι τσουλάμε, πάμε σε καμιά πυρουετούλα. Γιατί αλματάκια δεν έχει. Εντάξει, σιγά-σιγά πάμε να κάνουμε ένα ζεστεματάκι πρώτα. Ωραία. Περάστε, κυρία μου. Πάμε. Για να δούμε λοιπόν. Until we die, you and I will be young forever. You make me feel like I'm living up. Πρέπει σιγά σιγά να νιώσεις λίγο τον πάγο, δηλαδή να μπορείς να το νιώσεις, να μπορείς να κινήσεις ελεύθερα. Έτσι, πολύ ωραία. Πάμε και λίγο πίσω. Ωραία. Και για να δούμε και λίγο κίνηση, λίγο χέρια. Πας και χέρια. Ωραία. Κάτι γίνεται. Μπράβο, αυτά είναι τα λεγόμενα three turns, έτσι. Ούτε που θυμόμουν πώς λεγόντουσαν. Πίσω, μπροστά, πίσω. Λέω να μας δείξεις καμία πυρουέτα να δω αν θα τα καταφέρω, αν το θυμάμαι. Για κάνε μας μία. Λοιπόν, για να δούμε. Και stop. Για να δούμε, Σοφία, πάμε. Σπρώχνουμε, ωραία. Και στροφή. Κλείσε, κλείσε. Πάρα πολύ ωραία. Και βγες. Το έχω. Καταπληκτική. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. Μιρέλα, σου έρχομαι. Let it go for the night. Come on, baby. Come on, baby. Και ναι. Και ναι. Όχι. Τούμπα. Είναι ένα δημόσιο ευχαριστώ στη Μιρέλα μου που κατάφερε να με πείσει και να κάνουμε αυτό το γύρισμα που πραγματικά θα πείσουμε τον κόσμο να έρθει, να κάνει παγοδρομίες, να ευχαριστηθεί, να περάσει πάρα πολύ όμορφα και να δει έναν άνθρωπο ο οποίος σήμερα είναι η πρώτη φορά που θα κάνει και να δείτε πόσο εύκολο είναι εν τέλει να δοκιμάσετε κι εσείς. Άντε δείξε μας και κάτι τελευταίο. Μία τελευταία, σωστά. Μία έτσι καλή πυρουέτα. Τι ωραία πράγματα να χορεύουν στον πάγο. Πολύ δύσκολο. Μου έλειψε κάτι από το συγκεκριμένο. Τι σου έλειψε? Ήθελα να είναι εντυμένες με τα φορεματάκια αυτά, τα πολύ ωραία. Αυτά είναι τα διαγωνιστικά. Να διαγωνιστούμε. Μα είχε και τώρα, έχει πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Η τηλεόραση είναι διαγωνιστικό κομμάτι. Ναι, πρωταθλητισμό να κάνουμε. Και μετά θέλατε να βγει κιόλας να βαθμολογήσει και να κάνει Κύριος περιγραφή. Κοστάλας. Για να ολοκληρωθεί. Έχετε μεγάλες απαιτήσεις. Μα φοράνε σορτσάκι μέσα από το φορεματάκι, σαν τις ταινίστρες. Είναι ιδιαίτερο το άλλο. Τα ωραία τα κόκκινα τα σορτσάκια. Δεν ζεστάθηκαν δηλαδή λίγο να το βγάλουν. Κατάλαβες που έχουν επικεντρωθεί οι νίκοι μου. Είναι αθλητικό το ενδιαφέρον. Γυμνάζουν μόνο το μάτι. Γυμνάζουν το μάτι. Αντώνη, φίλε και θυσιαγώνα την